Με το πράσινο μαχαίρι, Δώσ' τους τραπός. Αυτό είναι άκρο. Όχι μπάσκετ. Θα δώσω στην παραδουλεύτερα. Πάει σε δίμα, ρωμάνικα. θα πάει και ο μπαμπάς εδώ. Ναι, θα βρεις τις παραδοσιακά ρουμάνικα. Α, έχω ένα δώρο που θα της αρέσει, να σου δίνω. Έχω ένα CD ρουμάνικο με τραγούδια. Δεν το κοίμανε. Εκεί μας, δεν μ' αρέσει. Άλλος είναι αυτός. CD μουσική, αλλά πού το Άλλος έχω. είναι. Μαζί σου. Που το έχω τώρα, μπορώ να σταμάξεις. Πρέπει να σταμάξεις. Τα ξεδάκια. Ποιο είναι υπολογιστή, παιδάκι μου? Αυτά ξέρεις η Εγώ μπορώ γιαγιά. να σου βγάλω αντίγραφο πολύ. Η γιαγιά τα λέει. Τα δίνει στις κόρες. Εγώ! Εδώ λέει. Τα αγαπημένα μάκρυνα του Κυριακή, θα δώσουμε. Πάμε δηλαδή εμείς σπίτι. Θα το γράψουμε, θα της Γιατί πούμε. το πρόλαβες. Μαριάννα, έλα στο πήραμε το παζάρι, τα αντιγραμμένα. Όχι, πάρε ένα δώρο. Κοίταξε τα. Ένα καπέλο, σε καπέλο. Γιατί το ότι το αντέγραψες είναι ένα δώρο. Αϊ, αϊ. Δεν σου ωραίο που είναι. Άρα, Δεν καπέλο πάρε το το παιδί κάτω. αυτό. Έχουμε λίγο. Στεφάνι και σαλιγεράκι. Περίμενε τώρα. Και ζει ακόμα, έτσι. Ζει ακόμα. Τάγωμα. Ποιος? Αυτό το... Ποιος είναι? Δεν είναι Η νομική. τσούχλα. Εντάξει, κάνει με τους οχλιούς. Θα πονέσει κοιλιά σου, παιδί μου. Χαρά με απαντή μετά. Είναι κοντά μου για αυτό το λόγο. Ορίστε. Επειδή είχε χοχλίδο παραγωγός. Τι είναι? Πες το ένα. Ο χοχλίδοφάγος. Θα τραβήξει την πόρτα. Μα δεν πήρα, είμαι βίντεο. Αυτά που λέει η γιαγιά θα τα δώσει Την τζικάκι στις μου. κότες. Στις κότες. Και η χιουρλελίκα μου που είναι. Πάρα.